Δεν έχουμε μυαλό, θα δείξουμε εμείς και πάλι φέτος ποιος είναι το αφεντικό. Αλλιώς το μας γουδin τρομοκρατία, μινοριτή δεν έχουμε μυαλό, θα δείξουμε εμείς και πάλι φέτος. Το βραδάκι όταν θα έχουμε πια ανεβεί η πλατεία θα καεί. Όλα εδώ τα έχω αρχίδια. Ποιος το έκανε αυτό? Έλα, πλατεία.